εδώ είναι πίσω μπρος. Ναι, το ζουμάρω. Και από εδώ πάτε, από εδώ. Ένα ίξι. Ένα ίξι. Τώρα ίξι είναι. Δες τώρα, κλείσε το εδώ και να βλέπεις μέσα. Μέσα θα βλέπεις. Εδώ θα βλέπεις. Εδώ θα βλέπεις. Βλέπεις. Ναι. Βγάζει, δεν μας έτσι. Βγάλε κανένα, βγάλε. Να είμαστε πάλι. Ξεκινάει το δεύτερο μέρος. Σε αυτό θα έχουμε το παιχνίδι των ερωτήσεων. Έχουμε πολλές και καυτές ερωτήσεις. Περιμένουμε τηλεφωνήματά σας. Έχουμε γραμμή. Περιμένω γραμμή. Τσάου Ακράση! Γεια σας. Από πού μας τηλεφωνείτε? Από τα 12 πουρτέλια! Σε τι μέρος της Ελλάδας βρίσκεται αυτό το χωριό? Είναι ένας μαχαλάς από τα κράση του χωριό. Πάλι από το Ακράσι. Μα τι σύμπτωση είναι αυτή? Δεν έχει ξανασυμβεί τέτοιο πράγμα. Είναι σατανική σύμπτωση θα έλεγα. Και πώς λέγεστε? Ποιο είναι το όνομά σας? Εμένα μη λέγω η μπουτέλ, αλλά σαν δεν μη πεις αντένα, έπρεπε να μέρω. Αντένα, πράγμα, τέτοια σύμπτωση. Γιατί όποια πέτρα και να σκόεις, είμαι από κάτω. Λοιπόν, να σας κάνω τώρα μια ερώτηση. Ελένα, ξέρετε? Αμκή, εσύ ξέρω, είχαμε ορσιθούμε από μικρή, γυρίσω εσύ τώρα μια μιξάρα. Ευχαριστώ. Ακούτε? Είστε στη γραμμή? Ναι, έργο είμαι. Καλά κάνετε μωρί και φύγετε της Αθήνα, γιατί τα νευρώνει του Χαλινάρου σας αντίνα τους φαμίλια πίστη. Τώρα ας ξεκινήσουμε το παιχνίδι μας. Είσαστε έτοιμος για τις ερωτήσεις? Πριν όμως ξεκινήσουμε να σας κάνω άλλη μια ερώτηση. Παρακολουθείτε την εκπομπή μας? Πουλή, κάθε Κυριακή
Βαρηθήκαμε να βλέπουμε τα μεριάς. Ευχαριστώ για το κομπλιμέντο. Σας ευχαριστώ. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την πρώτη μας ερώτηση. Θέλω να μου πείτε ποια είναι τα δύο φαγητά που πετυχαίνουν μόνο στο ακράσι. Τα πτάρια και τα γιαπράκια. Μπράβο, μπράβο σας, το βρήκατε. Ας πάμε λοιπόν στη δεύτερη ερώτηση. Με ακούτε? Ναι, λέγεις, ακούγει εγώ. Δεν με ακούτε? Τάση και δεν πήγε. Παίξε μωρή, να βλέπω. Με ακούτε? Ναι. Ωραία. Συνεχίζω λοιπόν. Διαβάζω. Τι αντεκατέστησαν οι χαρτοπετσέτες? Τα πατσαβούρια. Μπράβο. Είστε καταπληκτικός. Πριν συνεχίσουμε όμως, θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση έτσι για να σπάσει ο πάγος. Σας αρέσει ο Νίκος? Ποιος, Υψάλος? Όχι καλέ, ο αραβωνιαστικός μου. Καλός κλαυσκής είναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Ας πάμε λοιπόν τώρα στην επόμενη ερώτηση. Πώς λέγεται το παιχνίδι που παίζονταν παλιά και προσπαθούσαν να βάλουν τις πέτρες τη μία πάνω στην άλλη? Σκατουλάκα. Υπέροχα! Αξίζεται χειροκρότημα. Χειροκροτήστε. Ποιος είστε τέλος πάντων? Γεδομή. Γεδομή είμαι. Μπράβο, λοιπόν. Αν και τα λέτε βέβαια λίγο καταλαβίστικα, αλλά εγώ επειδή έχω γεννηθεί και στο Ακράσι σας καταλαβαίνω. Κάπως. Και εσύ μου ρισκέτια κρασιόξα είσαι. Ίδια η γεμάνα του πυρμάς με τα καταρίσα τα μάτια της μεγάλης τυψάρης. Σας ευχαριστώ για τα ωραία σας λόγια. Ας συνεχίσουμε όμως. Έτσι κορίτσι καμπούρα. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ναι. Διαβάζω. Πώς λέμε σε κάποιον που βλέπουμε ύστερα από καιρό και αυτός έχει παχύνει πολύ? Ναι, λέγουμε... Για δε τον κουτούτσγιτζε. Μπράβο, μπράβο. Ωραία, το βρήκατε κι αυτό. Πηγαίνουμε λοιπόν στην επόμενη ερώτηση. Με ακούτε? Ναι, λέγεις, σ' ακούω εγώ. Πώς λένε σε κάποιον που τον βλέπουν ύστερα από καιρό και αυτός έχει παχύνει πολύ? Τώρα να στο ξαναπώ αφού εντούξεις. Φαίνεται τις παρεμβολές. Κουτούτσγιτζες είπα. Μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, σας ρωτάω την επόμενη ερώτηση. Ναι. Είναι λίγο παράξενη, γι' αυτό θέλω να την προσέξετε. Πότε σκάει ο καταραμένος? Άμα κλάζει το πιθανένος. Είστε φοβερό. Αλλά μόνο του τα λέει. Πώς λέμε στο Ακράσι όταν κουβεντιάζουμε με κάποιον και δεν μας συμφέρει αυτά που λέει? Ξαναπέτω γιατί είχα μια δουλειά. Ξαναπέτω. Πώς λένε στο Ακράσι όταν κουβεντιάζεται με κάποιον? Ναι. Κάνει μια κουβέντα και δεν συμφέρουν αυτά που λέει. Πώς το λέμε αυτό? Μη ζαλείς του γδύου. Μπράβο. Πάμε λοιπόν τώρα στην πιο δύσκολη ερώτηση. Για λέγει. Τι είπε γνωστός μαθητής από το Ακράσι σε καθηγήτριά του στο γυμνάσιο της Μυτιλήνης και αποβλήθηκε από το σχολείο? Τι πει, Στάσο. Αχ, μωρέλη του ψαχνέλης. Μπράβο. Μα ποιος είστε τέλος πάντων, η δομή είστε? Λέγε επειδή να τελειώνουμε. Πιάσε τα αυτοί με δυο. Τώρα λοιπόν πηγαίνουμε στην τελευταία ερώτησή μας, η οποία είναι ποιος
Ποιο είναι το καλλιτεχνικό όνομα του Μανώλη Χριστοφέλη? Καψέλ. Παρόν, μπράβο, έτσι, το βρήκατε κι αυτό. Είστε καταπληκτικός. Αν θα παραμπουθώ και κέρδισα. Φυσικά και κερδίσατε. Και κερδίσατε ένα καταπληκτικό δώρο. Ναι. Είναι ένα υπέροχο δώρο σετ 2 κομματιών. Το ένα δεν πάει χωρίς το άλλο. Πηγαίνουν πάντα μαζί. Δεν χρειάζονται ρεύμα. Δεν χρειάζονται μπαταρία. Δουλεύουν χειροκίνητα και πάντα με ρυθμό. Ας μας έρθει το δώρο παρακαλώ. Άντε μου ρε κορίτσι, μπέρδεψε καλές και ψήμ. Πάω το κάτω μπουτέλι. Εγώ σε βλέπω από την τηλεόραση, γι' αυτό τα λέει τούτα. Αν το ξέρετε, βλέπω μόνο, το κτί. Μη θέλετε να βλέπω. Ορίστε λοιπόν το δώρο μας. Μπράβο, κύριε. Είναι μια προσφορά, το ένα κομμάτι από την εταιρεία Scalvex και το άλλο, το μακρύτερο, είναι προσφορά του καλλιτέχνη μας Κουπέ από τον Ασώματο. Είναι ένα πολύ ωραίο δώρο. Πιστεύω ότι θα σας αρέσει. Εγώ ήθελα να σου πω και αλήθεια, να συνδέσω ένα βίντεο, να βλέπω καμιά τσόντα μου. Τώρα αυτό ήταν το τυχερό σας και είναι ένα πολύ ωραίο δώρο. Αφού σ' αρέσει να το μοιραστούμε, αν κρατήσω εγώ του γδί, πάρεις του γδόχειρα. Μα τι να το κάνω. Εγώ δεν θα σου πω τι θα το κάνεις, κρυλιά είναι. Με φέρετε σε πολύ δύσκολη θέση τώρα. Μείνεις στα κατάδειξη μου ρικόρη να πούμε. Ένα δώρο σε κράτησε εγώ μια γνωρισίκαμε, είπαμε εμείς οι τσεκουριανές. Τι να κάνω, θα το δεχτώ. Έτσι για να θυμάμαι και το όμορφο χωριό σας, το Ακράσι. Άντε βοήθειας! Τσάου Ακράσι! Εγώ. Παράσκο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Μπράβο, μπράβο! Μπράβο σας! Εδώ τελειώνει η σημερινή μας θεατρική βραδιά. Ελπίζουμε να διασκεδάσατε. Σας περιμένουμε αύριο βράδυ, εδώ, σε αυτή τη θεατρική σκηνή, να παρακολουθήσουμε τη θεατρική μουσικοχορευτική παράσταση «Ταξίδι με τη μουσική». Καλό σας βράδυ!